Με την Αθηνά Κοντογιάννη θα μου λυθούν όλες οι απορίες. Θα σου λυθούν όλες οι απορίες από το Ευρωπαϊκό Κέντρο Καταναλωτή Ελλάδος. Καλημέρα! Καλημέρα σας και στους ακροατές σας. Τι κάνετε, καλά? Εδώ είμαστε για να λύνουμε τις απορίες και να δίνουμε βοήθεια και συμβουλές. Καταρχήν διάβασα ότι κάποιος κέρδισε 3.500 ευρώ, 2,5 πόσο ήτανε? Κέρδισε μια υπόθεση, τι έγινε? Σε κάποια υπόθεση. Βασικά είχαμε δύο πολύ καλές εκβάσεις. Η μία που είναι εντελώς πρόσφατη αφορούσε ένα Ινστιτούτο Αδυνατίσματος και με την παρέμβασή μας ο καταναλωτής κατάφερε, ο οποίος είχε προκαταβάλει το ποσό των υπηρεσιών, κατάφερε και του επιστράφηκαν περίπου 21.000 ευρώ. Δεν του παρασχέθηκαν οι υπηρεσίες ή δεν ήταν πήρε κάποιες, είχε προκαταβάλει όλο το ποσό, 25.000 ευρώ για την ακρίβεια. Άλλαξε γνώμη κατά τη διάρκεια της εκτέλεσης της θεραπείας και των υπηρεσιών, διότι δεν έμεινε ικανοποιημένος από τα αποτελέσματα. Πάντως σε καιρούς κρίσης 25.000 ευρώ για ένα τέτοιο Ινστιτούτο, έτσι γύρει ερωτήματα. Να πάω κι εγώ και να δηλώσω μη ευχαριστημένος μετά. Ναι, αλλά αυτός τα είχε πληρώσει και τα πήρε πίσω. Για να μην λέγονται και για τις κυρίες ορισμένα πράγματα, διότι επρόκειτο για άνδρα καταναλωτή. Μάλιστα. Πολύ χρήσιμη πληροφορία και καλά κάνατε και κάνετε τη διευκρίνηση. Λοιπόν, Νίνα, τι έγινε? Να μιλήσουμε για τις ηλεκτρονικές συναλλαγές. Ναι, βέβαια, για τις ηλεκτρονικές. Δηλαδή, η αλήθεια είναι η Νίνα μπαίνει στο διαδίκτυο. Μπαίνει στο διαδίκτυο η Νίνα και φοβάται, λέει, να κάνει συναλλαγές. Πρέπει να φοβάται κάποιος? Όχι. Πλέον μπορούμε να κάνουμε ασφαλείς συναλλαγές από το διαδίκτυο και μπορούμε να βρούμε και πολύ μεγάλες ευκαιρίες από το διαδίκτυο. Αρκεί βέβαια πριν κάνουμε την παραγγελία μας να έχουμε ελέγξει ορισμένα πράγματα. Έτσι, δώστε μας κάποια tips. Και πρώτα απ' όλα να έχουμε δει την ιστοσελίδα από την οποία έχουμε αποφασίσει ότι θα παραγγείλουμε. Αν είναι έγκυρος ο τρόπος. Οπωσδήποτε πρέπει να δούμε αν υπάρχουν στοιχεία επικοινωνίας με τον προμηθευτή. Ποια είναι η εταιρεία από την οποία αγοράζουμε, αν υπάρχει κάποιο τηλέφωνο, κάποια διεύθυνση ή έδρα. Να δούμε αν παραγγέλνουμε από ευρωπαϊκή χώρα, από την Ελλάδα, από κάποια υπερπόντια περιοχή, γιατί κανείς μπορεί να βλέπει τα ελληνικά, την ελληνική γλώσσα, αλλά στην πραγματικότητα η έδρα του προμηθευτή να βρίσκεται κάπου όπου δεν υπάρχει μεγάλη δυνατότητα να παρέμβει. Ή να μην υπάρχει και ο προμηθευτής, που σε πολλές περιπτώσεις ισχύει και κάτι τέτοιο. Συμβαίνουν και αυτά. Γι' αυτό και είναι και πολύ χρήσιμο να κοιτάζουμε αν υπάρχει και κάποιο σήμα ποιότητας στην ιστοσελίδα, αν είναι μέλος δηλαδή κάποιου συνδέσμου, αν πρόκειται για ελληνικό ή χώρας μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατάστημα, διότι εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης η νομοθεσία προστατεύει αρκετά τον καταναλωτή και του δίνει τη δυνατότητα, ακόμα και αν αλλάξει απλώς γνώμη, μέσα σε 14 μέρες από τότε που παρέλαβε το προϊόν και χωρίς να υπάρχει και κάποιος λόγος ελαττώματος, έτσι απλά μπορεί να μην είναι αυτό το οποίο φανταζόταν ότι θα πάρει. Έχει τη δυνατότητα να το επιστρέψει λοιπόν και να μην χρεωθεί ούτε καν το κόστος της επιστροφής. Κανένα κόστος. Σε περίπτωση που κάποιος πέσει θύμα απάτης και έρθει σε εσάς να κάνει την καταγγελία, εσείς παρέχετε και νομική υποστήριξη? Εμείς του δίνουμε οπωσδήποτε συμβουλή για τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να διεκδικήσει τα δικαιώματά του. Έτσι. Μπορεί να είναι ένα απλό ζήτημα και να χρειάζεται απλά να καλέσουμε ή να κάνουμε μία διαμεσολάβηση με τον προμηθευτή. Τον μπαμπούλα δηλαδή. Όχι απαραίτητα. Μπορεί να χρειάζεται να εντοπίσουμε και να δώσουμε κάποιες νομικές πληροφορίες για να καταλάβει και ο καταναλωτής τα δικαιώματά του. Για τον τρόπο που πρέπει να κινηθεί δηλαδή. Και να τα διεκδικήσει. Αλλά μπορεί να χρειαστεί και να διαβιβαστεί και μία υπόθεση στον εισαγγελέα ή στην δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος ή στην οικονομική αστυνομία, εάν δεν βρούμε κι εμείς απέναντι σημείο επικοινωνίας. Μπορεί να είναι κάποια πλατφόρμα η οποία έχει αναστείλει τη λειτουργία της, έχει πάρει τις προκαταβολές από τους καταναλωτές, δεν έχει παραδώσει τίποτα και δεν μπορεί κανείς να βρει τον υπεύθυνο της σελίδας αυτής. Όπου υπάρχει αντικαταβολή, φαντάζομαι ότι είναι πολύ πιο εύκολη η διαδικασία, γιατί παίρνεις το προϊόν και πληρώνεις. Έτσι είναι, απλώς υπάρχει ένα κόστος μεγαλύτερο. Ναι, υπάρχει ένα κόστος. Όπου υπάρχει συναλλαγή, όπου πρέπει να έχεις προκαταβάλει τα χρήματα, να στα έχουν πάρει από την κάρτα σου, εκεί δημιουργούνται ζητήματα. Αν όμως είναι πιστωτική η κάρτα, να ξέρει ο καταναλωτής
ότι μπορεί μέσα σε ένα τρίμηνο να ζητήσει την ακύρωση της συναλλαγής, την αμφισβήτηση της συναλλαγής και η κάρτα θα του επιστρέψει, η τράπεζα μάλλον θα του επιστρέψει τα χρήματα. Οπότε, μπορεί να το κάνει αυτό. Μπορεί να το κάνει αυτό, βεβαίως. Βέβαια, μπορεί να κάνει και κάποια συνεννόηση με την τράπεζα με την οποία συνεργάζεται, ούτως ώστε να μπορεί να χρησιμοποιηθεί η κάρτα του μόνο εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μάλιστα, να υπάρχει ένα είδος φραγής, να το πω έτσι. Οπωσδήποτε υπάρχουν και οι προπληρωμένες κάρτες που παρέχουν ακόμα μεγαλύτερη ασφάλεια. Ωραία. Έχουμε όμως εικόνα. να ξέρουμε ότι οι χρεωστικές κάρτες, και αυτό θέλει μια διευκρίνηση, δεν παρέχουν πάντοτε τη δυνατότητα αμφισβήτησης και ακύρωσης της συναλλαγής. Έτσι. Γι' αυτό πρέπει να το γνωρίζουμε πριν τις χρησιμοποιήσουμε σε ηλεκτρονικές παραγγελίες. Ναι. Και φαντάζομαι ότι πολλά πλέον στον τουρισμό γίνονται και με κάρτες. Δηλαδή... Έχουμε εικόνα πάντως του ποσοστού των ανθρώπων που κάνουν ηλεκτρονικές συναλλαγές. Γιατί γενικότερα στα θέματα ίντερνετ είμαστε λιγάκι πίσω. Είμαστε σίγουρα πιο πίσω από το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όμως αυτό που παρατηρήθηκε και από πρόσφατη έρευνα του Οικονομικού Πανεπιστημίου είναι ότι έχουμε μία αύξηση 10% στις ηλεκτρονικές συναλλαγές σε σχέση με πέρυσι. Βέβαια, συνέβαλαν και τα capital controls. Αλλά υπάρχει και μία εξοικείωση, ειδικά από τις νεότερες γενιές. Γιατί μπορεί ενδεχομένως να πηγαίνουν και να ψωνίζουν οι καταναλωτές από φυσικό κατάστημα. Αλλά αυτό που γίνεται στην συντριπτική πλειοψηφία είναι ότι γίνεται και μία έρευνα στο διαδίκτυο για τις τιμές. Βρίσκουμε αυτή την τιμή που είναι καλύτερη και είτε την παραγγέλνουμε ηλεκτρονικά είτε πάμε στο κατάστημα. Αλλά το προστάδιο της διερεύνησης από το διαδίκτυο πλέον σε ένα συντριπτικό ποσοστό των καταναλωτών, γύρω στο 60% κατά τα δικά μας τα στοιχεία, έχει καθιερωθεί. Μάλιστα. Και κλείνοντας, εγώ που προσπαθώ να βρω ένα ανταλλακτικό για έναν μικρό υπολογιστή που έχω από την Αγγλία, γιατί εδώ η εταιρεία δεν το έχει και δεν μπορούμε να το πάρουμε με την πιστωτική κάρτα, τι κάνουμε? Μπορείτε να απευθυνθείτε, να κάνετε μια αναφορά σε εμάς, στο Ευρωπαϊκό Κέντρο Καταναλωτή. Δεν δέχονται, λέει, έξω στην Αγγλία την πιστωτική κάρτα. Δεν δέχονται την πιστωτική κάρτα. Ναι, να πληρωθεί μέσω πιστωτικής κάρτας. Δεν είναι ευχέρειά τους να δέχονται ή να μην δέχονται την πιστωτική κάρτα. Είμαστε ευρωπαϊκή χώρα και δυνατότητα διάκρισης ανάλογα με τη χώρα στην οποία μένει ο καταναλωτής δεν παρέχεται. Ναι. Δεν ισχύει κάτι δηλαδή με το capital control, δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός. Όχι. Δεν ισχύει, δεν έχει βάση αυτό. Ακόμα και το PayPal που είχε κάποια ζητήματα, εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης έχει αποκατασταθεί πλήρως από ό,τι γνωρίζουμε η χρήση. Λίγο με την Αμερική υπάρχει ένα ζήτημα, αλλά είναι προς αποκατάσταση. Πολύ ενδιαφέροντα όλα. Κυρία Κοντογιάννη, σε ευχηθούμε χαρούμενα Χριστούγεννα. Καλή πρωτοχρονιά. Να είστε καλά. Καλή δύναμη και ασφαλείς συναλλαγές. Γεια χαρά σε όλους. Και ασφαλείς συναλλαγές. Γεια σας.